γιατροί, αφότου αποφοιτήσουν από τα πανεπιστήμια, χρειάζεται να περιμένουν 5 έως και 10 χρόνια για να ξεκινήσουν την ειδικότητά τους, που αποτελεί αναπόσπαστο τμήμα της εκπαίδευσής τους. Την ίδια στιγμή η ανεργία και η υποαπασχόληση στον χώρο των νέων γιατρών αγγίζει το 25%. Παρ' όλα αυτά η χώρα μας βρίσκεται στην πρώτη θέση στο δείκτη της πυκνότητας του ιατρικού δυναμικού, με περίπου 4,5 γιατρούς ανά 100.000 κατοίκους, όταν ο αντίστοιχος ευρωπαϊκός μέσος όρος είναι 2,1 γιατροί ανά 100.000 κάτοικοι. Και παρόλα αυτά το πρόβλημα συνεχίζει να οξύνεται. Κάθε χρόνο μόνο από τις δύο μεγάλες ιατρικές σχολές της χώρας αυτής, των Αθηνών και της Θεσσαλονίκης, αποφοιτούν 1.000 νέοι γιατροί. Και έτσι ο ιατρικός πληθωρισμός μεγαλώνει και μοιραία αυτός ο ιατρικός πληθωρισμός οδηγεί σε προκλητή ζήτηση στο χώρο της περίθαλψης, με αρνητικές επιπτώσεις τόσο στην εθνική οικονομία όσο και στην ποιότητα των υπηρεσιών περίθαλψης που παρέχονται. Αυτή η ζωφερή κατάσταση οδηγεί τους νέους συναδέλφους σε μια νέα ιδιότυπη επιστημονική μετανάστευση προς πιο προηγμένες υγειονομικά χώρες, όπως είναι αυτές της Δυτικής Ευρώπης και της Βόρειας Αμερικής. Έτσι η Ελλάδα χάνει την αφρόκρεμα της νεολαίας της, χάνει αυτούς που αρνούνται να συμβιβαστούν με την ελληνική πραγματικότητα της λίστας αναμονής, της μέτριας εκπαίδευσης και της ανύπαρκτης έρευνας. Και αν αναλογιστεί κανείς ότι η εκπαίδευση ενός φοιτητή ιατρικής είναι μια υπόθεση λουξ, υπό την έννοια ότι απαιτεί νοσοκομεία, εργαστήρια, κλινικές, εξοπλισμό, που την καθιστούν την πιο ακριβή σε σχέση με την εκπαίδευση φοιτητή σε οποιοδήποτε άλλο πεδίο της επιστήμης, αυτό ουσιαστικά που συμβαίνει στη χώρα μας είναι ότι η πτωχή Ελλάδα χρηματοδοτεί με ιατρικό ανθρώπινο δυναμικό τα υγειονομικά συστήματα πολύ πιο πλούσιων χωρών, όπως είναι αυτά της Δυτικής Ευρώπης. Όλα αυτά τα προβλήματα χρειάζονται απαντήσεις.